μαζί και πάλι φίλοι μου για το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Να συνεχίσουμε λέγοντάς σας ότι με κάθε επισημότητα, με μεγάλη λαμπρότητα, εορτάστηκε βέβαια ο καθαγιασμός των υδάτων και στο όμορφο νησί της Πάτμου. Έχουμε όμως κοντά μας τη Σμαράγδα Τιμουλιάτη να μας τα πει η ίδια, πέραν της ενημέρωσης που λάβαμε μέσα από το Patmos Time και το πολύ όμορφο ρεπορτάζ της. Σμαράγδα, καλή χρονιά, χρόνια πολλά και του χρόνου μας. Καλή χρονιά, Ειρήνη, καλή χρονιά και στους θεατές μας και στους συνεργάτες μας. Θα δούμε τώρα, η καινούργια χρονιά βεβαίως, θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάντως μέχρι αυτή τη στιγμή είναι καλή, είναι χειμωνιάτικη. Η αλήθεια είναι ότι βρέχει πάρα πολύ τις τελευταίες μέρες και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό, ότι θα έχουμε νερό το καλοκαίρι και φυσικά δεν θα... τα δέντρα μας και τα λουλούδια μας δεν θα καταστραφούν όπως έγινε το προηγούμενο καλοκαίρι. Mm-hmm. Όμως, όπως πολύ σωστά είπες, και στο νησί της Πάτμου έγινε με λαμπρότητα ο αγιασμός των υδάτων. Η αλήθεια είναι ότι δεν το περιμέναμε να έχει τέτοια συμμετοχή κόσμου, επειδή το κρύο ήταν τσουκτερό και βεβαίως έβρεχε το πρωί, μετά λιγάκι σταμάτησε, μετά ο Θεός έβαλε το χέρι του που λέμε, και κατά τη διάρκεια του αγιασμού δεν έριξε ούτε σταγόνα, έτσι κύλησαν όλα ομαλά. Επίσης κατάπληξη μας έκανε ότι εφέτος 14 παιδιά, 14 νέοι, μεταξύ αυτών και μία κοπέλα, βούτυξαν στα παγωμένα πραγματικά νερά της Πάτμου και τρεις από αυτούς έπιασαν το σταυρό, γιατί πρέπει να σου πω ότι στην Πάτμο, νομίζω ότι δεν γίνεται στην Κάλυμνο αυτό ή σε κάποια άλλα νησιά, τρεις φορές ρίχνει ο ηγούμενος μέσα στα νερά τον σταυρό και τρεις νέοι τον πιάνουν ο καθένας τρεις, με τη σειρά. Τρεις ευλογημένοι έτσι. Λοιπόν, τρεις ευλογημένοι έτσι. Τρεις ευλογημένοι ακριβώς και φυσικά μαζί με τον σταυρό έπεσαν, μάλλον πέταξαν στον αέρα και τα περιστέρια, ακούστηκαν οι σιρήνες των πλοίων και τα λοιπά. Ήταν έτσι πάρα πολύ ορταστική η ατμόσφαιρα. Τρία αγόρια έπιασαν τον σταυρό, παρόλο ότι και η κοπέλα την οποία είδαμε με πάρα πολύ δυναμισμό προσπάθησε να τον πιάσει, κάποια στιγμή τον έπιασε, δηλαδή στην τρίτη ρίση του σταυρού, αλλά τελικά το αγόρι ήταν ακριβώς πιο γρήγορο. Ακριβώς πιο γρήγορο. Και έτσι, να πούμε Σμαράγδα, και συγγνώμη που σε διακόπτω για να μην αλλάξουμε θέμα, ότι όποιος θέλει μπορεί να δει πολύ όμορφες εικόνες μέσα από το ρεπορτάζ σου στο Patmos Times. Δυστυχώς δεν είχαμε άπλετο έτσι, χρόνο σήμερα και δεν δείξαμε ούτε και της Καλύμνου, ούτε και της Καρπάθου. Αλλά όποιος θέλει μπορεί να μπει και να δει τον καθαγιασμό των υδάτων στο Patmos Times, έτσι. Ακριβώς το ρεπορτάζ, το βίντεο μάλλον, είναι του Νίκου του Μελιανού και είναι πραγματικά πάρα πολύ κατατοπιστικό. Και τον ευχαριστούμε. Και έχει και μεγάλη επισκεψιμότητα, διότι το περιμένουν κυρίως οι Πάτμοι που βρίσκονται στο εξωτερικό, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτά ήτανε. Βεβαίως η ατμόσφαιρα όλων των ημερών αυτών, των τελευταίων από τα Χριστούγεννα και μέχρι τώρα, ήτανε πάρα πολύ έτσι, ατμοσφαιρικές ημέρες. Έγιναν πολλά θρησκευτικά δρόμενα στην Πάτμο. Το σπουδαιότερο είναι αυτό που έγινε ο αγιασμός, ο μικρός αλλά και ο μεγάλος αγιασμός στο μοναστήρι της Πάτμου, μαζί με τα ριστίκια όπως λέμε. Έγινε απόγευμα, είναι ένα δρόμενο το οποίο είναι εδώ, από τον 12ο αιώνα γίνεται στο νησί μας και εξακολουθεί να γίνεται. Εδώ ήταν στην Πάτμου και το κοντά μας και ο αμφιλόχιος ο Τσούκος, ο Μητροπολίτης ο οποίος βρίσκεται στο νησί μας, πρώην αδελφός της Μονής και έμεινε εδώ μαζί μας και λειτουργήσε σήμερα στον Άγιο Ιωάννη τον πρόδρομο της Κάλας. Ήταν πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα δρόμενα που έγιναν στο νησί μας. Βέβαια δεν μπορούμε να μπούμε σε λεπτομέρειες, νομίζω. Ναι, διότι μας μεταφέρεις όμως την ατμόσφαιρα και το κλίμα και είναι σημαντικό αυτό. Ακριβώς, όμως το πιο σημαντικό είναι ότι πολλοί κόσμος συμμετείχε στα δρόμενα αυτά και εκτός από σημαντικό είναι και ενθαρρυντικό. Βέβαια. Τώρα βεβαίως από σήμερα και από αύριο κυρίως τα πράγματα αλλάζουν, μπαίνουμε σε έναν καινούριο ρυθμό γιατί και τα σχολεία ανοίγουν, αλλά και εμείς στη δουλειά μας μπαίνουμε σε ένα νέο ρυθμό και βεβαίως θα έχουμε να λέμε πάρα πολλά, διότι και οι υποψήφοι δήμαρχοι, αυτοί που τουλάχιστον που αυτή τη στιγμή είτε έχουν δηλώσει την υποψηφιότητά τους είτε είναι εν δυνάμει, έχουν αρχίσει
τις διεργασίες και νομίζω θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε σίγουρα από την επόμενη εβδομάδα και μετά. Σμαράγδα, νομίζω ήσουν και η πρώτη που έτσι ενημέρωσες για την επίσημη και πάλι υποψηφιότητα του κυρίου Στόικου, έτσι. Ναι, ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Βέβαια κάπως περίεργα ξεκίνησε αυτό, διότι όπως και εσύ θα διάβασες στην εφημερίδα Αυγής, στο site της Αυγής, δημοσιεύτηκαν οι δήμαρχοι οι οποίοι θα στηριχθούν από τον ΣΥΡΙΖΑ και μεταξύ αυτών ήταν και ο δήμαρχος της Πάτμου και ο δήμαρχος της Λέρου βεβαίως και της Καλύμνου και φυσικά όπως πρέπει να κάνουμε σαν δημοσιογράφοι το αναδημοσιεύσαμε και αυτό έδωσε την ευκαιρία στον δήμαρχο της Πάτμου να εν πάση περιπτώσει σε εισαγωγικά να πω να διαψεύσει με αυτήν την ανακοίνωση της υποψηφιότητάς του αυτά που γραφόταν στο δημοσίευμα. Και βεβαίως, τουλάχιστον εδώ σε εμάς, το γραφείο μας, μας είπε ότι δεν γνωρίζει τίποτα και απλά να περιμένουμε την διάψευσή του, η οποία θα έρθει μέσα από την ανακοίνωση της υποψηφιότητάς του. Βέβαια, πρέπει να πω ότι ο Δήμαρχος στην ανακοίνωσή του αναφέρει ότι κατεβαίνει ανεξάρτητος, κάτι που έκανε και στις προηγούμενες υποψηφιότητές του, γιατί είναι η τρίτη φορά που θα κατέβει σαν Δήμαρχος, και θα ακολουθήσει, είπε, όπως είπε, τον ίδιο δρόμο. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι ο Δήμαρχος έχει πάρα πολύ καλές σχέσεις με την κυβέρνηση. Βεβαίως όλοι οι δήμαρχοι, έτσι, οι οποίοι αγαπούν τον τόπο τους και θα πρέπει να δουλεύουν για τον τόπο τους, πρέπει να έχουν καλές σχέσεις με την εκάστοτε κυβέρνηση, βέβαια. Ακριβώς, με την κυβέρνηση. Αλλά πρέπει να πω όμως ότι του δείχνουν έτσι μια ιδιαίτερη συμπαράσταση. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι πάρα πολλά έργα τα οποία είχαν ξεκινήσει από τους προηγούμενους δημάρχους και από τις προηγούμενες κυβερνήσεις έχουν δει, πραγματικά έχουν πραγματοποιηθεί και έχουν φτάσει σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Τώρα, δεν ξέρω αν αυτό σημαίνει κάτι γι' αυτό, έτσι. Αλλά, σίγουρα η στήριξη θα υπάρξει, λοιπόν, Σμαράγδα. Ο χρόνος πολύ σωστά θα δείξει, αλλά η στήριξη θα είναι δεδομένη. Και έχω την εντύπωση ότι τη θέλει και πάρα πολύ ο Δήμαρχος, ανεξάρτητα, αν νιώθει ανεξάρτητος και νιώθει ότι δεν πρέπει να έχει καμία ετικέτα, έτσι, και πολύ καλά κάνει βεβαίως. Αλλά νομίζω ότι η στήριξη θα την έχει και τη θέλει να την έχει ο κύριος Ποιος δεν θα την ήθελε. Ωραία. Ωραία. Σμαράγδα, δεν ξέρω αν έχεις κάτι άλλο να μας πεις για την πρώτη μας έτσι, επικοινωνία του έτους. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε πολλές ειδήσεις για την Πάτμο. Δεν θέλω όμως να καταναλώνουμε το χρόνο και να κλέβουμε το χρόνο από κάποιους άλλους συνεργάτες σου. Γι' αυτό θα τα αφήσουμε για την επόμενη εβδομάδα, διότι είναι και πολλά και θα πρέπει ίσως να σταθούμε με περισσότερες λεπτομέρειες στα θέματα στα τα οποία έχω τουλάχιστον στο μυαλό μου. Και, οπότε επέλεξες ή τα αφήνουμε πάνω σου, τα σημαντικότερα. Ακριβώς και νομίζω ότι τώρα πλέον εφόσον τελείωσαν οι εορτές μπαίνουμε σε ένα κανονικό ρυθμό και οι ανταποκρίσεις μας θα είναι συχνές. Και περισσότερες. Και περισσότερες, πολύ σωστά. Και δεν κλέβεις καθόλου χρόνο από τους άλλους συναδέλφους. Το δικαιούται η Πάτμος και εσύ όλα αυτά τα χρόνια κάνεις έναν αγώνα για την Πάτμος. Να έχει φωνή και η Πάτμος, έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και να πάλι καλά. Καλή χρονιά σε καλή όλους. Καλή χρονιά. Χρονιά καλύτερα για όλους. Λοιπόν, να συνεχίσουμε καλοί μου φίλοι, να πούμε ότι από τη Σαμοθράκη με στίχους από ποίημα του Μπέρλοτ Μπρέχτ που ύμνησε την ειρήνη, απάντησε και ο Έλληνας Πρωθυπουργός ο κ. Αλέξης Τσίπρας στον πρόεδρο της Τουρκίας Ταγί Περντογάν, ο οποίος επικαλέστηκε στίχους ενός ποίηματος που υμνεί τον πόλεμο σε ομιλία του στη Σμύρνη. Δεν πρόκειται, ούτε το έκανα τα 3,5 αυτά χρόνια, ούτε θα το κάνω ποτέ ως Πρωθυπουργός, να δηλιάσω μπροστά στο κόστος ή στο ρίσκο. Θα υπερασπιστώ και θα υπερασπιστούμε αυτό που θεωρούμε και που είναι εθνικά ωφέλιμο για τη χώρα. Προς τα έξω επίσης θέλω να στείλω το μήνυμα ότι παρά τις διαφορές στο εσωτερικό μας, οι Ελληνίδες και οι Έλληνες θα είναι ενωμένοι για να υπερασπιστούν την κυριαρχία και την ακεραιότητα της πατρίδας μας. Και μιλώ ιδιαίτερα από έναν τόπο που βρίσκεται, επαναλαμβάνω, στα ανατολικά σύνορα της Ελλάδας αλλά και της Ευρώπης και απευθύνομαι και στους γείτονές μας προς Ανατολάς που επανέρχονται συχνά
με μία αχρίαστη και παντελώς ακατανόητη ρητορική. Δεν το κάναμε ποτέ, ούτε και τώρα θα μπούμε σε αδιέξοδες αντιπαραθέσεις. Θα πω μόνο το εξής. Η Ελλάδα δεν είναι μια χώρα που χτίζει την εθνική της αυτοπεποίθηση με λόγια, αλλά με έργα. Με την ενεργή, την ενεργητική εξωτερική της πολιτική, αυτή που την έχει καταστήσει πυλώνα σταθερότητας και ασφάλειας στα Βαλκάνια και στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Η Ελλάδα αναχτά την ηγετική της θέση στην περιοχή, μέσα από το διάλογο, μέσα από τη συνεργασία, μέσα από την αλληλεγγύη μεταξύ των λαών και των κρατών της περιοχής. Δεν είναι μια χώρα που απειλεί, επαναλαμβάνω, δεν αρεσκόμαστε στα μεγάλα λόγια αλλά στις πράξεις. Ταυτόχρονα όμως έχει την ετοιμότητα εκείνη των ενόπλων δυνάμεών της και την αποφασιστικότητα των ενόπλων δυνάμεών της, ώστε να είναι και μια χώρα η οποία δεν μπορεί σήμερα να απειληθεί από κανένα. Οι κραυγές και η επιθετική ρητορική, όσοι είναι αυτοί που τις προτιμούν, τις κραυγές και την προτιμούν την επιθετική ρητορική, να ξέρουν ότι δεν αποτελούν ένδειξη ισχύως, το αντίθετο. Αποτελούν ένδειξη αδυναμίας. Εμείς θα συνεχίσουμε με σύνεση και αποφασιστικότητα το δρόμο που έχουμε χαράξει, με ισχυρές συμμαχίες και ερίσματα και φυσικά με τη δύναμη της ιστορίας και των μεγάλων παραδόσεων του λαού μας. Χθες είδα στα δελτία των ειδήσεων ότι ο φίλος πρόεδρος Ερντογάν, απευθυνόμενος στο λαό της Σμύρνης, σε πολίτες της Σμύρνης, θέλησε να τους διαβάσει στίχους ενός ποίηματος που υμνεί τον πόλεμο. Εγώ σήμερα εδώ από την άλλη πλευρά, το Αιγαίο, από τη Σαμοθράκη και κυρίως απευθυνόμενος σε όλους τους σκεπτόμενους ανθρώπους και στις δύο ακτές του Αιγαίου, δεν θα θυμηθώ στίχους του πολέμου, αλλά στίχους ενός ποιητή που ύμνησε την ειρήνη, την κοινωνική δικαιοσύνη και την ανθρώπινη χειραφέτηση, του Μπέρτολ Μπρέχτ, που έγραψε το εξής: «Στρατηγέ, ο άνθρωπος είναι πολύ χρήσιμος. Ξέρει να πετάει, ξέρει και να σκοτώνει. Έχει όμως ένα ελάττωμα. Ξέρει να σκέφτεται». Λοιπόν, να πάμε και σε μια πρόσκληση πριν πάμε σε διαφημίσεις, καλοί μου φίλοι. Είναι για μια πίτα Κασιωτών Ρόδου Χαδιώτης και Κόνο Ιπποκράτης. 13 Πρώτου 2019, Κυριακή μεσημέρι, στη Μία, στο Πλάζα. Οι σύλλογοι των Κόν και των Κασιωτών Ρόδου σας προσκαλούν στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας τους το μεσημέρι της Κυριακής, 13 Πρώτου 2019, στο Πλάζα, με ελεύθερο μπουφέ, απεριόριστη κατανάλωση με 20 ευρώ, παιδιά κάτω των 12 ετών δωρεάν, ορχήστρα θα είναι ο Εξές, με πλούσιο εορταστικό μουσικοχορευτικό πρόγραμμα, χορευτική ομάδα Κασιωτών με πρωτότυπο εορταστικό πρόγραμμα και η πρόσκληση είναι από τα διοικητικά συμβούλια των συλλόγων των ΚΟΝ και των Κασιωτών της Ρόδου. Πάμε σε διαφημίσεις και σε λίγο επανερχόμαστε, φίλοι μου.